Σήμερα θυμόμαστε. Τιμούμε τις 353.000 ψυχές του Πόντου. Τους ανθρώπους που ξεριζώθηκαν αλλά δεν χάθηκαν ποτέ από τη μνήμη μας. 353.000 ψυχές. Δεν ξεχνώ. Πόντος. Δεν ξεχνώ. Πατρίδα. Δεν ξεχνώ. Ρίζες. Δεν ξεχνώ. Ο Πόντος ζει στα τραγούδια, στους χορούς, στις μνήμες και στις καρδιές μας. Σκύβομαι σήμερα με σεβασμό μπροστά στους προγόνους μας.